Μαρίν που εκτελεί τώρα, η κεφαλιά προς τα πίσω, ευκαιρία για το Βάλα, αλλά δεν είναι δυνατή η κεφαλιά του αρχηγού. Μπλοκάρει χωρίς πρόβλημα ο Τάφεϊ και αυτή ήταν η πρώτη μεγάλη ευκαιρία στο μάτς για την Ξάνθη στο 20. Να δούμε όμως τον Παΐτο τώρα, ο οποίος κάνει τη σέντρα, η κεφαλιά έξω από το Βασιλακάκι στο 23. Να δούμε τώρα τη σέντρα από τον Κάρβιλ, η μπάλα βγαίνει προς τα έξω. Γίνεται το λάθος, ευκαιρία και γκολ από το λάθος αυτό. Γκολ του Άρον Μπέρνς που δίνει το προβάδισμα για την Λίνφιλντ. Ο Άρον Μπέρνς, ο οποίος βρήκε ένα τεράστιο κενό στην άμυνα της Ξάνθης, η οποία δεν κατάφερε να αντιδράσει. Πιάστηκε στον ύπνο και στο 25 με τον Άρον Μπέρνς σκοράρουν οι Βόρειο Ιρλανδοί και κάνουν δύσκολα τα πράγματα για την Σκότα Ξάνθη. Για την περίπτωση κατά την οποία αποφασίσουν οι παίκτες της Ξάνθης να σουτάρει κάποιος με δεξί πόδι, θα είναι ο Μάνταλος. Για να δούμε ποιος από τους δύο. Ο Ντιέ νομίζω. Αυτός εκτελεί δυνατά, λίγο πάνω από το δοκάρι. Εξαιρετικό χτύπημα από τον Ντιέ, ούτως ή άλλως έχει αυτή την... Θα δούμε την προσπάθεια από τον Σολτάνη. Η πάσα για τον Μαρίν, σε καλή θέση το σουτ. Η μπάλα γλύφει το δοκάρι και καταλήγει out. Πολύ μεγάλη ευκαιρία, κάπου βρήκε, κόρνερ είναι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία στο 61 για τη Σκότα Ξάνθη να σκοράρει και να ισοφαρίσει. Σολτάνη. Μαρίν για τον Μαρσελίνιο, πέφτει ο διαιτητής και δείχνει. Τεχνική ποινή. Θεωρείται ότι προσπάθησε να το ξεγελάσει ο Μαρσελίνιο και πηγαίνει για να του ρίξει και κίτρινη κάρτα. Εδώ είναι ο Μαρσελίνιο, πηγαίνει κοντά του για να προσπαθήσει να παίξει άμυνα ο Κλάρκ. Πέφτει ο Μαρσελίνιο, διαιτής ότι δεν υπάρχει αντικανονικό μαρκάρισμα. Ο Μαρσελίνιο που είδατε να δέχεται αδιαμαρτύρητα την κάρτα. Ο Ντιέ που και τώρα είναι κοντά, αφήνει όμως για τον Τριάδη. Καλό το χτύπημα ο Τάφεϊ σε κόρνερ. Πολύ καλό χτύπημα από τον Τριάδη. Στο 75. Παΐτο. Σέντρα. Κεφαλιά. Out από το Ράνο. Πολύ μεγάλη ευκαιρία. Άλλη μία για την Ξάνθη. Το σουτ. Και επέμβαση από το Τζέμα, κόρνερ. Από λάθος του Γούτα και πάλι, όπως και στο γκολ, ο Κάρβιλ αυτή τη φορά και αναγκάζει τον Τσέμα να βγάλει σε κόρνερ. Ο Μακάλιστερ. Ο Μάνταλος είναι κάτω λόρι. Ο Μαρίν δοκιμάζει το σουτ στην αγκαλιά του Τάφεϊ στο 81. Ο Μαρίν. Ο Κομεσίδης. Η σέντρα από τον Κομεσίδη. Παραλίγο το αυτογκόλ από την απόκρουση του Ward.